όχι από... Τα είδα εδώ μαλάκα, όχι από κοντά, από εδώ τα είδα. Κάμισε τα μαλάκα, Και εγκούρατε προς το αυτοκίνητο μιλάμε. Για να το φας στο εργαλείο. Φάτο, γάματο. Όχι γράμμες, φάτο. Εδώ στον μπάτσο, απ' έξω από τον μπάτσο, τον καρβούνι, να ξεπουσκώσει ο καρβούνις. Για, θα πεταχτεί έξω αυτός τώρα με το Καλάσνικοφ. Ρε Παναγία μου. Βουπ. Γιάννη, κόπιασέ το, Θα δω τις πίθρες, τις πλάγια. Έλα ρε που στη φύγε από μπροστά. Όξο! Πες στο βενζινάδικο ρε αρχίδι. Όπα, σε έφαγα. Ρε, τον Καριόλι δεν φεύγει άμα το σπίτι του. Όχι εδώ στο βενζινάδικο, μπορεί να πάρουμε μια βοδιά να σκάσει στο βενζινάδικο. Εδώ πήγες το σκοτάδι. Το φάγε. Το πούστη μας γάμισε. Το κόψω, το κόψω. Διακοπή. Δεν το σβήσω. Δεν είναι καλό.